Κατά την άποψή μου λανθασμένα ο χρόνος επίθεσης. Θα δούμε τι θα Αυτή είναι η αλήθεια. Για να δούμε αν θα μετρήσουν το καλάθι διαιτητές. Εγώ λέω την άποψή μου. Νομίζω ότι λάθος έγινε εδώ και ανανεώθηκε ο χρόνος επίθεσης. Δεν είχαμε νέα 24 δευτερόλεπτα. Να είμαστε δίκαιοι. 79 δευτερόλεπτα ακόμη. 72-69. Σύσκεψη των διαιτητών για το αν θα μετρήσει το καλάθι. ...79 δευτερόλεπτα ακόμη. Πρέπει να αλλάξει κατοχή για να ανανεωθεί ο χρόνος επίθεσης. Αυτός είναι ο κανονισμός. Μετράνε το καλάθι. Ναι, το μετράνε. Για να δούμε. Μια στιγμή. Δίνουν την μπάλα σε εμάς, αλλά με πόσο χρόνο επίθεσης. Άρα δεν το μετράνε με 4 δευτερόλεπτα χρόνο επίθεση για την ελληνική ομάδα. Και αυτό είναι το σωστό. Να είμαστε δίκαιοι. 1 και 19. Έχουμε επαναφορά 4 δευτερολέπτων. Δεν είχε αλλάξει η κατοχή. Οι εξηγήσεις προς τον Γιώνας Κασλάουσκας. Και τόσο ήταν και ο χρόνος. Αυτό ακριβώς το εξηγεί. Έχουμε επαναφορά 4 δευτερολέπτων. 72-69. Περπέρογλου για το Σπανούλι. Από μακριά για 3. Μέσα. Ο Κιλμπίν καθαρίζει το μάτς και στέλνει την Τουρκία στο Καναβάτσο. Τώρα αυτοί χρειάζονται θαύμα. 75-69. Και εμείς να μην αυτοκτονήσουμε. Όχι ξανά. Είχαμε αυτή τη διαφορά και την αφήσαμε. Ηλιασόβα σε σου 3 πόντων. Ευστοχή στα 63 δευτερόλεπτα. Χρειαζόταν φάουλ. Είναι πολύ απλό. Όχι, είναι λάθος που ο Στράτος πάει να κλέψει την μπάλα. Ούτε κλέβεις, λάθος, δεν ούτε χρειάζεται να ρισκάρεις. δοκιμάσεις να ρισκάρεις. Και στην τελευταία περίπτωση κάνεις φάουλ. Μείναμε Αφού με ρισκάρεις 4 για απέναντι σε κλέψιμο. 5. Στους 6 πόντους δεν ρισκάρεις για κλέψιμο. Παίζεις καθαρή άμυνα ή στην έσχατη περίπτωση κάνεις ένα φάουλ. Αυτό του φώναξε και ο Ζήσης. Λάθος από το Σπανούλι, τώρα ο Ζήσης πάτησε την πλάγια γραμμή. 3 λάθη στην παράταση έχουμε κάνει. 54 δευτερόλεπτα ακόμη. Τώρα παίζουμε καθαρή άμυνα. Κούρκογλου με τον Πρίντεζη. Μία άμυνα χρειάζεται ακόμη. Μία άμυνα χωρίς φάουλ. Κούρκογλου με το Φώτσι. Πάει κοντά στο καλάθι. Σκοράρει. Στα 37 δευτερόλεπτα. Φέρνει το μάτς στον πόντο. 75-74. Σπάμε το pressing. Φώτσις, λάθος πάσα. Θα υπάρξει κι άλλος χρόνος. Να είναι πεδαριώδη αυτό το λάθη. Τούρκογλου. Με τον Περπέρογλου. Τούρκογλου. Σουτ εκτός ισορροπίας. Δεν είναι καλό. Ριμπάρα τον Περπέρογλου. Μπράβο Στράτο. Τώρα πρέπει να κρατήσουμε την μπάλα. Πάσα από το Ζήση. Περπέρογλου. Ευθυνδιασμός με τον Πρίντεζη. Όχι φάουλ. Πρέπει... Εδώ δεν κρατάς την μπάλα στα χέρια σου, πασάρεις γρήγορα, είναι ο Πρίντεζης στον ευθυνδιασμό, τελειώνει το μάτς. Δεν πειράζει, δεν πειράζει παιδιά. Ακόμη 10 δευτερόλεπτα. Η Πλάστιγκα γέρνει ξανά προς το μέρος της Ελλάδας. Τέταρτο φάουλ του Ηλιασόβα. Έγιναν λάθη, τι να κάνουμε, γίνονται μέσα στο μάτς. Έγιναν λάθη, όλοι κάνουν λάθη. Όποιος δεν δουλεύει δεν κάνει λάθη. Ηρέμησε Γιώργο. Όχι, εγώ... Θα το πάρουμε το μάτς, αν βάλει τις βολές ο Νίκος θα το πάρουμε. Στεναχωριέμαι γιατί αξίζουμε να κερδίσουμε και κάναμε 2-3 λάθη πάσες που δεν υπήρχε λόγος. Ζήσης από τη γραμμή, 75-74. Ζήσης στα 10 δευτερόλεπτα χάνει την πρώτη βολή. Έχει 5 στις 7. Και τώρα 6 στις 8. Ξανά το ίδιο. Το ίδιο μαρτύριο. 76-74. Κάνεις φάουλ ή δεν κάνεις? Αρσλάν δοκιμάζει σου 3 πόντων. Στο σίδερο. Το μακρινό ριμπάν του Φώτη. Η Ελλάδα είναι ξανά στη ζώνη των μεταλλίων. Το ελληνικό μπάσκετ είναι εδώ. Πιο ενωμένο. Πιο δυνατό από ποτέ. Η Ελλάδα είναι ξανά ψηλά. Μετά από μια συγκλονιστική αναμέτρηση με δραματικό φινάλε, παρά τα λάθη μας, κερδίζουμε 76-74 την Τουρκία στην παράταση και πηγαίνουμε στην τετράδα. Η ανανεωμένη εθνική ομάδα, παρά τις τεράστιες απώλειες
του Διαμαντίδη, του Παπαλουκά, του Βασιλόπουλου, του Τσατσαρή. Παρά το γεγονός ότι πήγε να αυτοκτονήσει 2 και 3 φορές σήμερα, ρίχνει στο καναβάτσο την Τουρκία. 76-74. Αυτή η ομάδα έχει καρδιά. Και αυτή η ομάδα έχει καρδιά. Έχει κότσια, έχει ψυχή και παίρνει την νίκη. Και τα λάθη είναι μέσα στο πρόγραμμα, γιατί μιλάμε για άπειρους παίκτες, οι περισσότεροι εξ αυτών. Αν και το τελευταίο το έκανε ένας πολύ έμπειρος και ο αρχηγός της ομάδας ο Βότης, ευτυχώς δεν κόστησε. Κάναμε 2-3 λάθη όταν αλλάξανε την άμυνα σε ζώνη και σε ζώνη πρες στο τέλος, που κάναμε πάσες στον αέρα. Απαγορεύεται η πάση στον αέρα. Τέλος πάντων δεν μετράνε καθόλου αυτά. Και κερδίσαμε. Η ώρα για τα όλε. Πολύ μεγάλη νίκη. Ο Μπουρούσης αγκαλιά με το Φώτσι. Όλη η ομάδα μια γροθιά. Ο Πρίντεζης που έκανε φοβερή δουλειά. Ο Σπανούλης που ήταν και σήμερα ο ηγέτης μας με 23 πόντους. Και ας έκανε 2 λάθος πάσες στο τέλος, ενώ μπορούσε να τελειώσει το μάτς με διεισδύσεις και εύκολα lay-up. Ο Ζήσης με 14 πόντους. Ο Μπουρούσης με 11. Ο Σκοτσιανίτης με 9. Ο Φώτσης με ένα φοβερό double-double με 11 πόντους και 13 rebound. Και εδώ η κάρτα με τα συνολικά στατιστικά. Η Ελλάδα παίζει αύριο με την Ισπανία στον ημιτελικό. Δεν τους συναντήσαμε στον προημιτελικό, τους βρίσκουμε στο δρόμο μας προς τον τελικό. Απλώς θυμάμαι τον Πρίντεζ, το τρίποντο, το κρίσιμο που έβαλε από τη γωνία. Θυμάμαι την άμυνά του, άσχετα αν κάποιες φορές μάρκαρε ένα παίκτη που είναι πολύ μεγάλος παίκτης. Ο Τούρκογλου έχει μεγάλη προσωπικότητα και μεγάλη ικανότητα. Σε πάρα πολλές μάχες και κρίσιμες τον κέρδισε. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντική προσφορά όλων των παιδιών και εμείς αγανακτήσαμε κάποια φορά γιατί βλέπαμε κάποια λάθη που δίναν τη δυνατότητα στους Τούρκους να μπουν στο παιχνίδι. Δηλαδή ουσιαστικά σήμερα θα αυτοκτονούσαμε άμα χάσαμε. Και μετά από καιρό πήραμε μάτς και πάλι με ανατροπή. Με ανατροπή και αυτό που είπες ο Ευαγγέλη πολύ σωστά, ότι αυτή η ομάδα έχει χαρακτήρα. Γιατί ήμασταν 7 πόντους πίσω προς το τέλος του παιχνιδιού σε ένα παιχνίδι που ήμασταν συνέχεια μπροστά. Με την ψυχολογία δηλαδή εις βάρος μας και βρήκαμε τον τρόπο με πολύ μεγάλα σουτ, με θέληση στην άμυνα να γυρίσουμε, άσχετα αν ισοφαριστήκαμε στο τέλος του κανονικού παιχνιδιού. Για μένα είναι τεράστια η νίκη, πολύ μεγάλη επιτυχία και αυτόματα αυτή η εθνική ομάδα είναι επιτυχημένη με την είσοδο της τετράδα. Εγώ δεν θα την έλεγα αποτυχημένη ακόμα και αν χάναμε. Βέβαια. Και ας έγιναν τόσα πολλά λάθη. Απλώς